σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια πολύ γρήγορη τυρόπιτα, πεντανόστιμη και πανεύκολη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 4 αυγά. Θα προσθέσουμε 250 γραμμάρια γάλα ή μία κούπα. Ανακατεύουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολη η συνταγή. Θα την φτιάχνετε και θα την ξαναφτιάχνετε γιατί είναι και πεντανόστιμη. Θα βάλουμε 200 γραμμάρια γιαούρτι. Στραγγιστό. Έτσι. Αλλά αν έχετε και κάποιο άλλο γιαούρτι στο σπίτι δεν υπάρχει πρόβλημα. Ανακατεύουμε. Θα προσθέσουμε μισό ποτήρι του κρασιού ελαιόλαδο ή 70 γραμμάρια. Θα βάλουμε αλάτι. Μην το παρακάνετε γιατί θα μπει τυρί φέτα μέσα, οπότε πιπέρι. Θυμάρι, μισό κουταλάκι του γλυκού. Θυμαράκι μπορείτε να βάλετε γιατί είναι ουδέτερο, δεν πικρίζει, σε αντίθεση με τη ρίγανη που πικρίζει, εάν βάλετε παραπάνω. Θα προσθέσουμε 200 γραμμάρια μοτσαρέλα. Θα λιώσει και θα δέσει την πίτα μας. Εδώ έχω 3 σκούπες αλεύρι ή 450 γραμμάρια και 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder ή 15 γραμμάρια. Ανακατεύουμε λιγάκι να πάει το baking μας παντού και ξεκινάμε σιγά σιγά να ενσωματώνουμε. Ωραία. Αφού έχουμε βάλει τη μισή ποσότητα του αλεύρου, εδώ έχω μισό κιλό φέτα, έτσι, προαιρετικά βάζετε όσοι θέλετε εσείς, σε χοντροκομμένα κομμάτια. Για να τη βρίσκουμε. Γι' αυτό σας είπα να μην βάλετε πολύ αλάτι, γιατί η φέτα μας μπορεί να είναι πολύ αλμυρή. Αφού βάλαμε τη φέτα μας ανακατεύουμε. Και προσθέτουμε το υπόλοιπο αλεύρι. Ωραία. Δεν σας δυσκόλεψα καθόλου. Ανάβουμε το φούρνο μας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Μπορείτε να ψήσετε και αέρα 170 βαθμούς. Έτσι. Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο. Βάζουμε το μείγμα μας.
Απλώνουμε το μείγμα να πάει παντού. Ωραία. Προαιρετικά, αν θέλετε, μπορείτε να βάλετε και λίγο τυράκι από πάνω για να του δώσετε ταυτότητα. Έτσι, όπως σας είπα, η ποσότητα της φέτας είναι στη δική σας την κρίση, πόσο θέλετε να βάλετε. Εντάξει. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο από πάνω. Θα προσθέσουμε σουσάμι, του πάει πάρα πολύ. Πάμε για ψήσιμο μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα, έτσι, αντιστάσεις 180 στη μέση του ταψί. Η τυροπιτούλα μας είναι έτοιμη. Να τη φτιάξετε γιατί γίνεται φανταστική. Κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα που έχει. Θα την αφήσετε να κρυώσει λιγάκι και θα την σερβίρετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!